Όχι, εσύ μη φας. Όλοι λιστάρει εκεί άλλοι. Έτσι λιστάρει, αλλά δεν μπορώ να ανέβω. Όχι, εσύ δεν μπορείς. Όχι, τα σκυλά μπορούν να ανέβουνε. Ναι. Έτσι μπορούν να ανέβουνε, τα ειδόρεις. Η Ντόρη θέλει μουσμουλ. Όχι, όχι, άστα, στάθη. Εκτός αν πιάσεις ένα να το δώσεις στον Άρη. Θα σου δώσω λίγο. Τα καλά μουσμουλά. Θα σου δώσω τα καλά μουσμουλά. Δώσ' του ένα, δώσ' του γιατί πάει και τα βγάζει. Τι τόσα είναι. Αυτά είναι τα καλά. Όχι, αυτά δεν είναι καλά. Δώσ' του και ένα από τα καλά, αγάπη μου. Πόνες. Πόναξε τον, πες του Άρη, έλα. Άρη, έλα στο. Δεν ποσάς. Δεν ποσάς. Δεν είμαστε καλά, θα πάθει τίποτα το σκύλο. Άλλα. Άλλα, βοήθεια. Βοήθεια, γιαγιά. Βοήθεια. Με μανία κιόλας, δεν έχει σταματήσει πίσω. Έλα, Στάθη, δώσ' του το ένα μουσμουλο του Άρη. Να τελειώσουμε. Να τον πάρουμε από εδώ γιατί στο τέλος θα κάνει αμετό. Σίγουρα θα κάνει αυτό. Έλα, για ελάτε. Πού είναι το μουσμουλά? Όπα, πάρ' τον κάτω πάλι. Πες bye bye. Bye bye.